Σιγά το πράγμα έχω κάνει. Συγχαρητήρια. Πολλά συγχαρητήρια μέσα από την καρδιά μου. Θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Κουρί και στον κύριο Τάγη που διοργανώνει κάθε χρονιά αυτό το υπέροχο πράγμα που ενώνει όλους τους καλλιτέχνες. Θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ στις εταιρείες μου, Minos EMI Golden Records. Η Μαργαρίτα Μάτσα είναι το κράτος μου, αλλά ο Μάικ Σταθάκης είναι όλος μου ο κόσμος. Οπότε είναι ένα ζωντανό παράδειγμα που πήρε ένα κοριτσάκι από τα Μέγαρα που τραγουδούσε στο μπάνιο του, ενώ τώρα είναι ένα κοριτσάκι από τα Μέγαρα που τραγουδάει μπροστά σε όλους εσάς και αυτό το έκανε εκείνος. Ευχαριστώ πάρα πολύ!